Γεια σας και καλώς ήλθατε σε μία καινούρια σειρά με επεισόδια μικρής διάρκειας. Σε αυτά τα επεισόδια θα σας διδάξω λέξεις ή φράσεις που θα σας βοηθήσουν να βελτιωθείτε στα ελληνικά τις μέρες που δεν έχετε πολύ χρόνο για διάβασμα. Στο σημερινό μάθημα θα μιλήσουμε για 3 από τις σημασίες του ρήματος φτάνω. Αρχικά, φτάνω σημαίνει ότι ολοκληρώνω το ταξίδι μου προς έναν προορισμό. Για παράδειγμα, μόλις φτάνω από την Αθήνα στο Λονδίνο, παίρνω πάντα τηλέφωνο τη μητέρα μου. Εκτός από την κυριολεκτική του σημασία, το ρήμα φτάνω το χρησιμοποιούμε και όταν κάτι είναι αρκετό σε ποσότητα. Για παράδειγμα, ξεκινάω να φτιάχνω ένα κέικ και βλέπω ότι η ζάχαρη δεν φτάνει, δηλαδή δεν είναι αρκετή. Για το κέικ χρειάζομαι 2 κούπες ζάχαρη και εγώ έχω 1. Τότε πρέπει να πάω ξανά στο σούπερ μάρκετ. Τέλος, χρησιμοποιούμε το ρήμα φτάνω για κάτι που είναι δύσκολο να το πιάσουμε. Είναι είτε πολύ ψηλά, είτε πολύ μακριά. Για παράδειγμα, μου φτάνεις αυτό το ποτήρι. Είναι στο τελευταίο ράφι. Το φτάνω το χρησιμοποιούμε και σε πολλές εκφράσεις. Όταν θέλουμε να πούμε ότι έχουμε πολλές υποχρεώσεις και πολλά πράγματα να κάνουμε, τότε μπορούμε να πούμε τρέχω και δεν φτάνω. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα σε αργά ελληνικά. Πείτε μου την άποψή σας στα σχόλια, πώς σας φαίνεται αυτή η καινούρια σειρά στο κανάλι μου και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!